Θέλω δική μου να είναι καλά όλοι. Γεμάτες οι τσέπες και το πορτοφόλι. Δεν θα καπάλω, το κάνω για τσιόλι. Με έκανε dirty ένα τσόλι. Από τότε φαίνω μέσα καριόλις. Βάλε στο ποτήρι μου τη στόλη. Κράτα με μην αρχίσω και τσακώνομαι. Και θέλω να μου την πουν όλοι. Ένας μιλάει πολύ και δεν είναι ok. Κοίτα πως τρέμει, δεν ξέρει καν τι λέει. Κάτι πεις πετσί, σκάω με το new bay. Θέλω κι άλλα bags, cause it's a new day. Παλεύω κάθε μέρα temptations, δεν είμαι εντάξει. Αυγώ να γίνω χώμα με τους δικούς μου, θα περάσει. Ξέρω θα τα καταφέρω γιατί είμαι άλλη φάση. Μες στο party, πιες την άσπρη Justin. Κυνηγάς καμία hope, άστη. Κυνηγάω τα checks και δεν τρώω σαν να κάνω fasting. Μη μιλάς πολύ, δεν κάνω discussion. Βγάλ' τα ρούχα σου, μ' αρέσεις, είσαι φάστη. Τρέχω για τα μουλάου. Τα γράφω όλα στη μπούτσα μου. Τα ρίχνω όλα στη ρουλάου. Και σε φλούτακια με τους θεούς. Νέα σους, baby blue. Πεις θέλει να γίνει baby μου. Ήθελα μια να την κάνω lady μου. Έπεσα έφαγα τα μούτρα μου. Θέλω δική μου να είναι καλά όλοι. Γεμάτες οι τσέπες και το πορτοφόλι. Δεν θα καπάλω, το κάνω για τσιόλι. Με έκανε dirty ένα τσόλι. Από τότε φαίνω μέσα καριόλις. Βάλε στο ποτήρι μου τη στόλη. Κράτα με μην αρχίσω και τσακώνομαι. Και θέλω να μου την πουν όλοι. Ένας μιλάει πολύ και δεν είναι ok. Κοίτα πως τρέμει, δεν ξέρει καν τι λέει. Κάτι πεις πετσί, σκάω με το new bay. Θέλω κι άλλα bags, cause it's a new day. Καινούργια μέρα και μίλια το φράγκα πιο πολλά πως έβγαλα χτες. Ήμουν μαζί της, της είπα να το κρύψει, το βάλε με την Hermes. Θέλω τα μάξι μου να πιάνει το πέσο, τρώμε να τρέχω στο μην πάρει φες. Πήρε και ρώτησα μα τη θυμάμαι, δεν είχε το όνομα της στις επαφές. Δεν με λένε Τσάρλι όμως εγώ τη σοκολάτα μες στο πουρο μου. Είμαι αλλιώς ανθρώπος άμα παίξουμε τα γύρω μου. Καλύτερα κομμάτια μου τα έχω γράψει μέσα στη σούρα μου. Δεν είμαι κολυβητής, βουτά στα φράγκα με τα μούτρα μου. Στο Chinatown όμως κάσα Κινέζος. Δεν με λένε flip όμως κάνω flip τα dinero. Εστιατόρια από την τον Περινιόν είμαι μεθυσμένος. Θες να μιλήσω για business, πες την ώρα και το μέρος. Έχω δουλέψει, έχω ιδρώσει, έχω βγάλει φράγκα απ' τα πάντα. Τα διαμάτια στη χρυσή μου, καθένα σαν λεμονάδα. Πες στο Vegas είμαι στα να τρελαίνω μια Αμερικάνα. Σαν το διάβολο κάνω αμαρτίες με τα καινούργια Prada.